Καλησπέρα. Σήμερα θα δούμε πώς θα φτιάξουμε ένα UI μενού στη Unity για το παιχνίδι μας. Πολύ απλό και όχι πανέμορφο. Λοιπόν, πάμε UI. Θα ξεκινήσουμε με ένα panel. Αυτό θα είναι το background του μενού. Ας το ονομάσουμε όπως εμείς θέλουμε. Πολύ προσοχή στα ονόματα για να θυμόμαστε τι είναι το κάθε τι. Ωραία. Ωραία. Πάμε πάνω στο menu background, στο panel και δημιουργούμε buttons. Αλλά, προσοχή, υπάρχουν δύο επιλογές. Θα επιλέξουμε το Text Mesh Pro. Λέει και θα το ονομάσουμε όπως είπαμε και πριν. Επίσης εδώ από κάτω έχει και ένα text. Και αυτό θα το ονομάσουμε. Και επίσης εδώ μέσα το text input θα το αλλάξουμε και θα βάλουμε ό,τι εμείς θέλουμε να εμφανίζεται στο μενού μας. Τώρα πρέπει να πειράξουμε λίγο και τα μεγέθη για να είμαστε όπου εμείς θέλουμε. Και το font size. Πάλι ό,τι θέλουμε. Ωραία. Βλέπετε, αλλάζουν τα πάντα. Εμείς τώρα θα πειράξουμε λίγο την τοποθεσία του κουμπιού. Θα κάνουμε duplicate, ώστε να πάμε να φτιάξουμε άλλο ένα κουμπί. Quit game, ας πούμε. Το ίδιο και στο text. Ακριβώς τα ίδια. Η ίδια διαδικασία. Και ας βάλουμε και ένα τίτλο στο μενού μας. Text. Θέλει εδώ πολύ προσοχή για να πειράξουμε λίγο. Δείτε λίγο. Υπάρχει ένα πλαίσιο το οποίο βρίσκεται μέσα το text. Βλέπουμε τι μας βολεύει. Το βλέπετε, εμφανίστηκε τώρα που μεγάλωσε. Και το προσαρμόζουμε. Βλέπετε τις διαφορές. Το width. Πολύ ωραία. Πάμε να πειράξουμε λίγο και το background μας. Εδώ αυτό το opacity. Πόσο έντονο είναι το χρώμα. Και γενικά μπορούμε να πειράξουμε ό,τι χρώματα θέλουμε. Ό,τι θέλουμε κάνουμε. Ας δούμε και πώς μπορούμε να κάνουμε κλικ σε ένα κουμπί. Έχω δημιουργήσει ένα script. Έχω δημιουργήσει μια public function μέσα στο script. Το οποίο δεν κάνει κάτι συγκεκριμένο. Ένα print μας δίνει. Έχουμε δημιουργήσει ένα κενό game object, έτσι ας πούμε. Create game object. Hello. Ας διαγράψουμε το παλιό. Θα βάλουμε στο hello το script που έχουμε δημιουργήσει. Και μετά θα πάμε στο κουμπί. Όποιο θέλουμε να κάνει ό,τι θέλουμε. Ωραία, στο κουμπί. Εδώ, on click. Θα πατήσουμε add to the list. Και εδώ θα μεταφέρουμε το game object, το κενό, με το script που έχουμε δημιουργήσει. Αυτό μπορεί να είναι οτιδήποτε. Αργότερα. Μενού hello script, έτσι το έχω ονομάσει εγώ, το script μας.
Θα βρούμε το function. Hello. Θα πατήσουμε play. Console εδώ λογικά θα πρέπει να βγει η εντολή μας. Πολύ ωραία. Play game button. Βλέπετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να βοήθησα.